Είδη υγιεινής, πλακάκια μπάνιου, θέρμανση υδραυλικά, Άγγελος Διαβατούδης. Για περισσότερα από 20 χρόνια, πιστοί στις αρχές μας, παραμένουμε μία από τις κορυφαίες εταιρείες του χώρου που τη χαρακτηρίζουν. Τα αποκλειστικά ευρωπαϊκών προδιαγραφών προϊόντα, οι εξαιρετικά φιλικές τιμές και η άμεση εξυπηρέτηση των πελατών μας. Αγνοώντας τον ανταγωνισμό και την τάση της αγοράς να ρίξει τις τιμές εισάγοντας προϊόντα από χώρες του τρίτου κόσμου, την Κίνα ή την Τουρκία που δεν πληρούν τις απαραίτητες προδιαγραφές, παραμένουμε οι πλέον ανταγωνιστικοί στα κοστολόγια μας, διατηρώντας πάντοτε την υψηλή ποιότητα των προϊόντων μας. Σε εμάς θα βρείτε στα είδη υγιεινής τις ιταλικές φημισμένες μπαταρίες Πεντάγωνο, τα είδη υγιεινής Poggi Ginori, τις ιταλικές μπανιέρες Albatros και πλακίδια μπάνιου από επώνυμα εργοστάσια στην Ισπανία, Πορτογαλία και Ιταλία. Στα υδραυλικά σας προμηθεύουμε σωλήνες και εξαρτήματα PPR Ιταλίας, μάρκα Toro 25, του γνωστού εργοστασίου ATP SRL, διακόπτες και εξαρτήματα Ravani και Astori Ιταλίας, διακόπτες και εξαρτήματα Vando Αγγλίας. Στη θέρμανση θα βρείτε τους φημισμένους γερμανικούς λέβητες αερίου Vaillant, τους ιταλικούς πετρελαίου, ξύλου και πέλετ Ferroli και Ziegelheld, τους ελληνικούς Thermolev, τους γερμανικούς καυστήρες Gears, τους ιταλικούς διακόπτες Otinetti και τα ιταλικά σώματα Imas. Θα μας βρείτε Μερκουρίου 20 στο Ντεπό Θεσσαλονίκης. Τηλέφωνο 2310 41 28 15. Θυμηθείτε, είδη υγιεινής, πλακάκια μπάνιου, θέρμανση υδραυλικά, Άγγελος Διαβατούδης. Μαζί μας είστε ασφαλείς.